Και τώρα θα ήθελα να καλέσω επί σκηνής, για να απονείμει το βραβείο στη γυναίκα που οι αναγνώστες του Life and Style ανέδειξαν πρωτοεμφανιζόμενη της χρονιάς, έναν άνθρωπο που έχει κάθε λόγο να καμαρώνει για αυτήν. Τη γνωρίζει πάρα πολύ καλά και έχει σταθεί πλάι της από τα πρώτα της βήματα. Και όταν λέμε βήματα, το εννοούμε και μεταφορικά, αλλά και χορευτικά. Κυρίες και κύριοι, ο Πάνος Μεταξόπουλος. Καλησπέρα και πάλι. Είχα την τύχη, λοιπόν, μέσα σε ένα τηλεοπτικό παιχνίδι να γνωρίσω πολλά παιδιά. Ένα από αυτά τα παιδιά όμως μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, γιατί εκτός ότι ήταν μια καταπληκτική τραγουδίστρια, ήταν και ένα καταπληκτικό παιδί. Και μαζί της είχα την τύχη και τη χαρά να ζήσω την ωραιότερη στιγμή που μπορούσα να ζήσω στην τηλεόραση. Ας δούμε ποια είναι αυτή η κοπελιά. Ανήκει στη μειοψηφία των παικτών που ο κόσμος γνώρισε, αλλά δεν συνέδεσε με το reality στο οποίο συμμετείχε. Είσαι μακριά, απ' την καρδιά μου πια πόσα χιλιόμετρα απέχεις. Καταξιωμένοι Έλληνες καλλιτέχνες έχουν αναγνωρίσει ήδη το ταλέντο της. Ο πρώτος δίσκος της έγινε αμέσως επιτυχία. Και όταν η ίδια τραγουδάει εγώ για σένα, εγώ για σένα, οι αναγνώστες για εκείνη της επεφύλαξαν την πρώτη θέση στην κατηγορία της πρωτοεμφανιζόμενης. Κυρίες και κύριοι, η Ραλία Χριστίδου. Τώρα είναι δικιά σας. Καλησπέρα. Έχω κι εγώ άγχος, όπως οι περισσότερες γυναίκες νομίζω εδώ μέσα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τις αναγνώστριες και τους αναγνώστες του Life and Style που μου κάνανε αυτή τη μεγάλη τιμή. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης την εταιρεία μου, τους Άγγελους της Heaven, που καταφέρανε αυτό εδώ. Και το βραβείο νομίζω θέλω να το αφιερώσω σε όλες τις γυναίκες και περισσότερο από όλες στη μητέρα μου. Ευχαριστώ πολύ. Με ρωτάς εγώ για σένα τι θα έκανα αν θα το σκαγά μια μέρα απ' τη δουλειά, αν θα το σκαγά μια μέρα για να φύγουμε με το αυτοκίνητο για κάπου στα γνωστό. Με ρωτάς εγώ για σένα τι θα έκανα αν θα άφηνα μια στάλα εγωισμού, αν θα σ' άφηνα ή αν πίσω σου θα έτρεχα. Ρωτάς αν θα πέφτα για σένα στη φωτιά. Εγώ για σένα, εγώ για σένα, για σένα θα πέφτα πιο κάτω από τον καθένα. Εγώ καρδιά μου, εγώ καρδιά μου, εγώ θα σκότωνα για σένα τα όνειρά μου. Εγώ για σένα, εγώ για σένα, για σένα θα πέφτα πιο κάτω από τον καθένα. Εγώ καρδιά μου, εγώ καρδιά μου, εγώ θα σκότωνα για σένα τα όνειρά μου. Μη ρωτήσεις τι κάνω για σένα, τι χάνω. Αν μπορώ να κοπώ, να καώ, να πεθάνω. Μη ρωτήσεις τι δίνω για σένα, ψυχή μου. Μια στιγμή, μια βραδιά, μια ζωή, τη ζωή μου. Εγώ για σένα, εγώ για σένα, για σένα θα πέφτα πιο κάτω από τον καθένα. Εγώ καρδιά μου, εγώ καρδιά μου, εγώ θα σκότωνα για σένα τα όνειρά μου.
σένα, εγώ για σένα. Για σένα θα πέφτα πιο κάτω από τον καθένα. Εγώ καρδιά μου, εγώ καρδιά μου. Εγώ θα σκότωνα για σένα τα όνειρά μου. Με ρωτάς εγώ για σένα τι θα έκανα αν θα άφηνα μια στάλα εγωισμού. Αν θα σ' άφηνα ή αν πίσω σου θα έτρεχα. Ρωτάς αν θα πέφτα για σένα στη φωτιά. Μη ρωτήσεις τι κάνω, για σένα τι κάνω. Αν μπορώ να κοπώ, να καώ, να πεθάνω. Μη ρωτήσεις τι δίνω, για σένα ψυχή μου. Μια στιγμή, μια βραδιά, μια ζωή, τη ζωή μου. Και τώρα, Χρήστο μου, θα πάμε σε ένα βραβείο.